Λοιπόν, αυτό είναι το Vanish. Και γιατί θέλω να παίξω το Vanish? Μόνο επειδή είμαι τρελός. Λοιπόν, το Vanish. Έχεις βρεθεί σε κάτι υπόνομος και πρέπει να ξεφύγεις. Αυτό είναι το intro. Και τυφλώνομαι. Okay. Let's do this. Α, το έχουμε. Alright then. Ωραία. Control to crouch. Shift to run. Fucking hell. Anyway. Λοιπόν. Είναι περίπου γιατί δεν ξέρω σχεδόν τίποτα για το παιχνίδι. Το μόνο που ξέρω είναι ότι πρέπει να καταφέρεις στον δρόμο να φύγεις από εδώ μέσα κάπως. Ωραία. Α, εδώ έχουμε και επιλογές. Θα πάω αριστερά. Χωρίς λόγο. Είναι ένα παιχνίδι που το είχα δει αρκετό καιρό και έγινε ένα update πριν από κάποιο καιρό, δεν θυμάμαι πόσο. Και είπα να το δοκιμάσω επιτέλους. Είναι πρώτη φορά που το παίζω. Damn it. Όχι. Ξέρω ότι άμα κοιτάξεις πίσω αλλάζουν όλα. Δηλαδή αλλάζει ο χώρος. Οπότε δεν κοιτάω πίσω. Α, a note. Air to rear. Oh. Οκ, ποιος είναι ο Phil? Και το Moses Theft είναι πολύ χαμηλά, αλλά φοβάμαι ότι άμα κάνω escape μπορεί να βγει το παιχνίδι όλο, οπότε forget it. Τι είναι αυτό? Α, είμαι εκεί, τέλεια. Μέχρι τώρα δεν έχει συμβεί και τίποτα. Το παίρνω πίσω αυτό, μόλις συνέβη κάτι. Αχ, Vanish. Wow. Oh. Φεύγω από εδώ. Φεύγω μακριά. Πάω δεξιά αυτή φορά. Οκ. Βρήκα glow sticks. Πρέπει να τα ανάψω. Πάω τσεφ. Ω! Fuck. Φεύγω. Οκ. Α, δεν κάνω και τόσο για τα glow sticks, αλλά εντάξει, παρά τίποτα. Damn it. Για τρύπα. Αυτή του έχω το χρόνο τώρα να με σέλιδες γιατί? Οκ. Βρήκα τείχο. Γιατί το έχω ζω και εμένα. Τώρα είναι ωραίο παιχνιδάκι, ενδιαφέρον. Follow the pipes. Όχι, ποτέ. Την κάνω από εδώ. Εδώ πήγα. Οκ, είναι πολύ σκοτεινά. Και άλλο τέρας. Πάμε πίσω ήρεμα. Άλλο τέρατα.
Οκ. Διαρροή. Και άλλη διαρροή. Και έχω από εδώ μέσα. Οκ. Πόσο μεγάλο? Είναι αυτό το τούνελ. Ωχ, ένα τέρας. Δεν μπήκα εδώ μέσα. Αυτός η ψυχή μου. Oh. Έτσι, ήρεμα και ωραία. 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 Ναι, μου λέει πάω από εδώ. Ωραία, ας πάμε από εδώ. Ευχαριστώ, βελάκι. Ωχ, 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 ωχ. Dodge it! Oh. I die. Ένα στα 4 minuta δεύτερη αυτά. Retry. Οκ. Αυτό το παιχνίδι είναι πολύ άδικο σε μένα. Από δεξιά αυτή φορά. Λαλαλαλαλα. Τρούφο τραγούδο. Εκείνο το βελάκι δεν ήθελε το δικό μου το καλό. Και όπως είπα, παίζω Vans επειδή είμαι τρελός. Ξέρω ότι δεν υπάρχει καμία πιθανότητα να το νικήσω το παιχνίδι. Τι λέει? Hank is not sure what's going on. All we can send in the radio film. You said this never this is not purpose. Ha. Οκ. Αυτά καλά. Αυτή η σιωπή, αυτή η σιωπή. Γεια σου φωτάκι, τι νέα? Wow. Και άλλο φως. Don't look back. Οκ. Πάμε στα αριστερά. Oh. Δεν σε ακολουθώ πια σένα. Ήρεμα. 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 Φεύγουμε από εδώ. Έτσι παίζω και σε άλλο τέρας. Οκ, το έχω ξαναβρει αυτό. Πού είναι τα glue sticks? Οκ. Έχουμε glow stick. Έχουμε ένα τέρας. Είναι πολύ cool, μπορείς να τρέχεις και πίσω. Είναι ότι... Βέβαια μπορείς να τρέχεις πίσω, ενώ μπορείς να τρέχεις πισόπλατα. Το σιγουράθες μας έχει κουραστεί. Λογικό. Είναι εγώ φοβάμαι για τη ζωή μου. Εδώ είναι τείχος. Αυτή δεν είναι πια ζωή που ζω, είναι ένας μύθος. Έτσι επειδή έχω κι άλλο τείχο θα τρελαθώ. Αυτά είναι τα γλυκιά. Βρήκα τα γλυκιά. Ναι, τώρα. Nope. Αρνούμε. Ωραία, έχω κλειδιά. Τώρα θέλω μια πόρτα.
Οκ. Το σκοτάδι. Με τρομάζει. Οκ. Άντρας, είμαι άντρας, είμαι άντρας. Οκ. Μη, κακό. Δεν πρέπει. Τρέχα! Οκ. Το έχω ξαναδεί αυτό. Οκ, δεν βλέπουμε μέχρι τώρα τίποτα. Μόνο μου πει φιλαράκι όταν είναι δύσκολο να νικήσει αυτό το παιχνίδι. Δεν θα να σου πάρω εσένα. Σε χρειάζομαι άλλο πια. Και θα πάω εδώ μέσα. Δεν έχω και άλλη επιλογή. Ω, μη κατάρρεψεις πάνω μου. Να στρίψω ή να μην στρίψω? Να στρίψω. Οκ. Αυτό το παιχνίδι μου έχει... με ενοχλεί την ψυχολογία. Το λέω καθαρά. Τουλάχιστον ξέρω ότι αν πεθάνω δεν πιστεύω να το έκανε το αυτό μου βασικά, γιατί είμαι μέσα σε υπόνομους και κάποιος με πέταξε εδώ. Αλλά εγώ είμαι badass και θα ξεφύγω. Οκ. Πάω δεξιά. Πάω αριστερά. Πάω προς τις κατευθύνσεις. Έχω ξανάρθει από εδώ. Θα ξαναχαθώ. Σταράκι. Πάμε αριστερά. Οκ. Το glue stick μου έσβησε. Δεν βλέπω καμία πόρτα ακόμα. Οκ. Τρέχουμε. Εγώ θα τρέχω για πάντα. Αρνούμε. Δεν ξέρω αν στο ακούτε, αλλά υπάρχουν τόσα ήχη στο αυτί μου που το φρικάρω. Και το μόνο που πρέπει να κάνω είναι να βρω μια πόρτα. Πόσο δύσκολο πρέπει να είναι να βρεις μια πόρτα. Και πέρασε. Τέλος, ακούστηκε μια μύγα. Και δεν είναι από εδώ πέρα στο δωμάτιο, είναι στο παιχνίδι. Και μόλις πέθανα. Γιατί? Anyway, αυτό θα το βάνεις. Και εγώ πέθανα. Και μου σώνει το τόμο κάτω. Bye bye.